Το μόνο αληθινό πράγμα είναι αυτό που πιστεύεις και αυτό που κάνεις. Και κάντο και μη φοβάσαι τα άλλα τα πράγματα. Θα γίνουν αυτά. Ποιο ήταν το πρώτο επιχειρηματικό βήμα τότε που ήταν σημαντικό για σένα? Γνώρισα τη γυναίκα μου. Εκεί κατάλαβα όχι μόνο γιατί ήθελα να κάνω πράγματα, αλλά βρήκα το purpose. Ο τρόμος και ο φόβος που με είχε κυριεύσει, έβλεπα ότι θα μου πάρουν ότι θα με διώξουν από το σπίτι. Ότι δεν θα έχω να πληρώσω το ρεύμα. Πώς να σου πω. Τις πρώτες μέρες έτρεμα. Επίσης, κατηγορούσα τον εαυτό μου ότι έκανε πολύ μεγάλο λάθος που παραιτήθηκε. Μην ψάχνεις για το magic. Δεν υπάρχει magic. At the end of the day, is it all about money? Δεν το κάνω για λεφτά. Είμαι τυχερός που υπάρχει πολλά λεφτά στη δουλειά που κάνω. Right? Διάλεξα καλή δουλειά. Αλλά δεν το κάνω για τα λεφτά. Βάλε το κεφάλι σου κάτω. Μάθε κάτι. Αγάπησέ το. Και προχώρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast on the speakers. Είμαι ο Αποστόλης Κουμαρίνος και κάθε Τετάρτη από τις 5 ώρα το πρωί μπορείτε να ακούτε ένα νέο podcast διαθέσιμο σε Spotify, Apple και Google Podcasts για να ξεκινάτε την ημέρα σας με δύναμη, με αγάπη, με ενέργεια, με πάθος. Σήμερα έχουμε έναν ιδιαίτερα ξεχωριστό καλεσμένο, όπου θεωρώ ότι έχουμε πολλά όμορφα πράγματα να πούμε και θα καταλάβετε σε λίγο τι εννοώ. Πριν όμως σας πω ποιος είναι, ξεκινάμε με τον συνήθι τρόπο μας. Σήμερα έχουμε επιλέξει ένα απόσπασμα από το βιβλίο «Ποτέ στη μέση» του Chris Voss, ο οποίος ήταν διαπραγματευτής, ήταν agent πράκτορας στο FBI. Λοιπόν, ο τίτλος του στην αγγλική αυτού του βιβλίου είναι «Never split the difference». Ποτέ στη μέση λοιπόν, διαπραγματεύσου σαν εξαρτάται η ζωή σου από αυτό. Keybooks, από εκδόσεις Keybooks. Πάμε λοιπόν να σας πω ποιο κομμάτι έχω επιλέξει. Λέει λοιπόν στην σελίδα 33: επιτρέψτε μου να σας πω ένα μυστικό. Η ζωή είναι μια διαπραγμάτευση. Η πλειονότητα των αλληλεπιδράσεων στη δουλειά και στο σπίτι μας είναι διαπραγματεύσεις που συνοψίζονται στην έκφραση μιας απλής ζωώδους παρόρμησης, η οποία ποια είναι? Εγώ θέλω. Το θέλω να απελευθερώσεις τους ομήρους σχετίζεται με αυτό το βιβλίο, αλλά και θέλω να δεχτείς αυτό το συμβόλαιο του $1.000.000. Θέλω να πληρώσω $20.000 για αυτό το αυτοκίνητο ή θέλω να μου δώσετε 10% αύξηση και θέλω να πας για ύπνο στις 9. Η διαπραγμάτευση εξυπηρετεί δύο ξεχωριστές ζωτικές λειτουργίες. Συγκεντρώνει πληροφορίες και επιδράσει συμπεριφορά και περιλαμβάνει σχεδόν κάθε αλληλεπίδραση όπου το ένα μέρος επιθυμεί κάτι από το άλλο μέρος. Η καριέρα σας, τα οικονομικά σας, η φήμη σας, η ερωτική σας ζωή, ακόμα και η τύχη των παιδιών σας, όλα αυτά κάποια στιγμή θα εξαρτηθούν από την ικανότητά σας να διαπραγματευτείτε. Εδώ θα μάθετε ότι η διαπραγμάτευση δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια επιτυχημένη επικοινωνία. Η επιτυχία να αποκτήσετε ό,τι θέλετε στη ζωή σας σχετίζεται με την επικοινωνία, να αποκομίσετε οτιδήποτε θέλετε από και μαζί με άλλους ανθρώπους. Σε όλες τις σχέσεις είναι αναπόφευκτη η διαμάχη μεταξύ των δύο μερών. Οπότε είναι χρήσιμο, ακόμα και κρίσιμο, να γνωρίζετε πώς να εμπλακείτε σε αυτή τη διαμάχη προκειμένου να πετύχετε αυτό που θέλετε χωρίς να προκαλέσετε ζημιά. Διάλεξα αυτό το απόσπασμα για να παρουσιάσω και για να καλωσορίσω τον επιχειρηματία και επενδυτή κύριο Δημήτρη Μάλιο. Δημήτρη, καλώς ήρθες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη θετική ανταπόκριση στο κάλεσμά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Περνάει το κομμάτι της επιτυχίας σε μια επιχείρηση μέσα από την ορθή επικοινωνία σε πρώτη φάση, από τον τρόπο που εσύ ένας άνθρωπος μιλάει κάπου, από τον τρόπο που μιλάει για το πώς τοποθετείται στα πράγματα. Είναι ένας παράγοντας, και βρισκόμαστε και στους The Speakers, περνάει μέσα από την επικοινωνία, από την ορθή επικοινωνία, μέσα από το πώς θα επικοινωνήσεις μια ιδέα, θα κάνεις ένα pitching, θα εξωτερικεύσεις την ιδέα σου.
άμα έχω καταλάβει τι λες, τι ζητάς, θέλεις να μάθεις αν πώς το λες είναι πιο σοβαρό από τι λες. Και αν αυτό παίζει ρόλο μέσα στον επιχειρηματικό κόσμο, μέσα σε μια επιτυχημένη διαπραγμάτευση ή συμφωνία. Σίγουρα. 100%. Ναι, πολλές φορές δεν είναι και τι λες, είναι πώς το λες. Αυτό το λέω στα παιδιά μου κάθε μέρα. Και εγώ πιστεύω ότι όταν μιλάς με άλλους και όταν μιλάς, ας πούμε, με τα παιδιά σου ή με ανθρώπους που δουλεύεις μαζί, πρέπει να υπάρχει ένα mutual respect, ένα respect, πώς το λέμε. Σεβασμός. Αμοιβαίο σεβασμός. Και αυτό πρέπει να βγει από σένα και πρέπει να είναι αληθινό. Δεν μπορεί να παίξεις ρόλο με αυτό το πράγμα. Πρέπει να το καταλάβει ο άλλος ότι το δίνεις αυτό, διότι θες και εσύ να το πάρεις πίσω. Και πολλές φορές ξεκινάει με πώς μιλάς και πώς λες αυτό που θέλεις. Στη δική σου την περίπτωση έπαιξε ρόλο στο να καταφέρεις πράγματα, στο να συνεργαστείς με άλλους ανθρώπους, στο να κλείσεις συμφωνίες? Πριν σε άκουγα εκτός αέρα που μιλούσαμε, για μένα είσαι πολύ καλός ομιλητής. Okay. Αλλά μάλλον δεν είσαι μόνο για μένα, είσαι εν γέννη καλός ομιλητής, πολύ καλός ομιλητής. Έπαιξε ρόλο πριν, όταν ξεκίνησες, ο τρόπος που επικοινωνούσες, δηλαδή το να συνδέεσαι με άλλους ανθρώπους, το να δείχνεις σεβασμό, το να ακούς, τι έκανες? Κοίτα, εγώ η δική μου ιστορία ξεκινάει από μικρός, διότι εγώ έμαθα ελληνικά πρώτα, right? Και μετά πήγα στο σχολείο και μετά έμαθα αγγλικά. Πρέπει να τα μάθω μόνος μου. Ναι, από μικρός ξεκίνησα με αυτό το πρόβλημα. Σε ποια πολιτεία γεννήθηκες? Στο New Jersey. Οπότε εκεί λοιπόν πρώτα, μέσα από τους γονείς, πρώτα λοιπόν έμαθες τα ελληνικά και μετά έμαθες τέλος πάντων και τα αγγλικά και τα σχετικά. Το κομμάτι λοιπόν αυτό της επικοινωνίας ήταν από τότε, ήσουν ένα άτομο το οποίο μπορούσες να εκτεθείς, μπορούσες να συνομιλείς άνετα με άλλους ανθρώπους, ή ήσουν πιο μαζεμένος σε μια πιο μικρή? Ήταν πιο natural για μένα. Αλλά κοίταξε, παίζει άλλο ρόλο, διότι εγώ μίλαγα αγγλικά και ο πατέρας τώρα δεν μίλαγε καλά αγγλικά. Όταν έγινα εγώ 12-13 χρονών εκεί, εγώ έπρεπε να μιλήσω με τους πελάτες του. Εγώ ήμουνα που έδωνα, ας πούμε, οδηγίες, πληροφορίες, προσφορές. Ναι, εγώ στο τηλέφωνο. Και δεν πιστεύανε ότι ήμουνα 13 χρονών, right? Και έτσι έπρεπε να τα μάθω από νωρίς. Και ήταν πρόβλημα, αλλά το γύρισα σε δύναμη. Μπράβο, ναι. Κατάλαβες. Οκ. Ωραία. Και μετά, λοιπόν, ποιο ήταν το πρώτο πράγμα που ασχολήθηκες από τη στιγμή που you grow up και πήγες μετά, όταν ενηλικιώθηκες, μετά την ηλικία των 18? Ποιο ήταν το πρώτο επάγγελμα που ξεκίνησες να κάνεις? Και επίσης, ναι, από τότε είχες κάποια όνειρα? Ήταν κάτι το οποίο έλεγες ότι θέλω να καταφέρω μελλοντικά, ή έβλεπες πάω μέρα με την ημέρα και βλέπουμε? Δύσκολο. Εγώ ήξερα ότι ήθελα να δουλέψω και να κάνω κάτι με ανθρώπους. Μ' άρεσε να μιλάω, να αλληλεπιδράς, να κάνεις interact. Ναι. Και γνώρισα από νωρίς ότι είχα κάτι που μπορούσα να καταλάβω πράγματα πολύ εύκολα και να τα γυρίσω σε απλά πράγματα. Right? Κάτι που είναι complex, να το σπάσω κάτω και να μπορώ να το δώσω σε άλλον πιο απλό. Και ήταν κάτι που κατάλαβα. Και όταν δούλευα σερβιτόρο, όταν δούλευα σαν salesman για αυτοκίνητα, έχω κάνει πολλές δουλειές, αλλά πάντα ήταν, ξέρεις, εκεί ήταν η δύναμη μου.
ήταν εύκολο για μένα να κοινωνήσω με άλλους και να τους φέρω κοντά μου και να τους πω αυτό το άλλο και να το κάνω πολύ πιο απλό για αυτούς. Και έτσι έφτασα να είμαι DJ και να έκανα MC, ήμουνα MC σε events και αυτά για πολύ κόσμο, 1.000-2.000 άτομα τέτοια. Και μετά πήγα στο χρηματιστήριο και έπιασα δουλειά, διότι πάλι ήταν εύκολο για μένα, δεν είχα πρόβλημα να μιλήσω με κόσμο. Πάντως εκεί έχεις μια πολύ μεγάλη αλλαγή από το επάγγελμα του DJ όχι κατευθείαν, αλλά να πας σε κάτι το οποίο ήταν εντελώς διαφορετικό, εντελώς... Δεν πιστεύω. Για πες. Διότι άμα πάρεις κάτι που έχεις μάθει από εδώ και το φέρεις σε κάτι καινούριο, μπορείς να το αλλάξεις για τον εαυτό σου, right? Να το γυρίσεις και να το φέρεις πιο κοντά σου, να μπορείς να το δώσεις πίσω. Δεν ξέρω άμα το λέω. Αυτό το οποίο υποθέτω είναι ότι αυτά τα όποια όμορφα, θετικά, χρήσιμα πράγματα έμαθες στο ένα επάγγελμα, πώς συνδέεσαι με κάποιον άνθρωπο ή πώς σέβεσαι έναν άνθρωπο, ότι πήρες αυτά και ενδεχομένως τα βάλεις και στο άλλο επάγγελμα που πήγες να κάνεις. Ναι, ακριβώς. You said it right. Διότι και η δουλειά που έκανα, το DJ και αυτά, right? Κοίταξε, είναι entertaining. Okay. Και άμα ξέρεις πώς να κάνεις entertain κάποιον, ξέρεις πώς να το φέρεις κοντά σου. Okay. Όταν πουλάς κάτι, πρέπει να φέρεις τον άνθρωπο κοντά σου. Να μπορεί να ακούσει, να καταλάβει τι πουλάς. Right? Και πρέπει να ξέρεις πώς να το πεις. Να καταλάβει αυτός. Δεν μπορεί να πεις ότι διάβασε αυτό το βιβλίο και στείλει μου τα λεφτά σου. Δεν γίνεται. Καταλάβεις, είναι η ιστορία και πώς το λες και πώς... όχι πώς το πουλάς, αλλά πώς βοηθάς τον άλλον να καταλάβει πού είναι το benefit, πού είναι το value σε αυτό το πράγμα. Καταλάβες. So, άμα είσαι entertainer ή άμα είσαι salesperson, πολλές φορές είναι το ίδιο πράγμα. Okay, I've never thought of that. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ αυτό. Okay. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο που εκεί τι έχει επί της ουσίας ένας άνθρωπος, τι βλέπουμε ότι έχει, το κομμάτι της ευελιξίας, το flexibility. Είναι που μπορεί κάποιος να πει είτε είμαι DJ είτε είμαι entrepreneur, δεν ξέρω τι, μπορώ να πάρω κάποια κοινά στοιχεία και να κάνω αυτό το οποίο θέλω. Ναι, δεν σου λέω ότι εγώ έχω βρει το magic, αλλά δούλεψε για μένα. Ναι, okay. Right? Πήρα κάτι που έμαθα και το γύρισα να το φέρω κάπου αλλού. Και δουλεύει για μένα. Κάνεις λοιπόν αυτή την κίνηση και αυτό το οποίο προσωπικά με έχει συγκλονίσει και μετά θέλω να σε ρωτήσω κάποια άλλα πράγματα γύρω από το χρήμα, με τα οποία είναι κάποια που έχω μια διαφορετική οπτική, οπότε εκεί ήθελα να το συζητήσουμε. Okay. Πώς είναι δυνατόν, όχι πώς είναι δυνατόν, να μας πεις γιατί είναι δυνατόν, ένας άνθρωπος που έχει $8 στο λογαριασμό του πριν 15, 16, 17 χρόνια, yeah. πότε ήταν, αυτή τη στιγμή να έχει φτάσει σε ένα σημείο όπου επενδύεις, είσαι μέτοχος σε πάρα πολλές επιχειρήσεις, έχεις ο ίδιος ένα πολύ μεγάλο fund, το Ion Group, οπότε αν δεν μου πεις το storytelling, αν δεν μου πεις step by step τι έκανες, αν δεν μου το πεις αυτό, μπορείς να μου πεις τι χρειάστηκε από θέμα προσέγγισης, από θέμα how you approached it, για να γίνει αυτό. Γιατί αν κάποιος αυτή τη στιγμή, και είναι αρκετός ο κόσμος που περνάει δύσκολα οικονομικά, αλλά δεν ξέρει ούτε τι να κάνει, ούτε πώς να το δει, ούτε να βρει τη δύναμη για να κοιτάξει πιο μακριά και να βγει από αυτή την κατάσταση. Τι λειτουργήσε για σένα, τι έκανες εσύ? Τι έκανα? Να καταλάβεις τότε που έφτασα σε αυτό το μέρος που είχα $8 στο λογαριασμό μου, δούλευα στο χρηματιστήριο. So, ήξερα πώς να βγάλω λεφτά, ήξερα πώς να οικονομήσω, right?
δεν ήξερα τι να κάνω με τα δικά μου. Right? Και πάντα έκανα λάθος. Γιατί η μητέρα μου και ο πατέρας μου μας μάθανε πολλά πράγματα. Αλλά μέσα τους είχαν διαφορετικά πράγματα, σκέψη για λεφτά. Right? Η μάνα μου είχε φόβο για λεφτά. Το φοβότανε. Και αυτό ποτέ δεν μπορούσε να προχωρήσει με ιδέες ή με σκέψεις, διότι υπήρχε φόβο. Εντάξει, μάνα είναι, right? Παιδιά έχει. Ναι. Ο πατέρας μου πάλι είχε δεν ξέρω πώς λέτε εσείς, greed. Είχε απληστία, λεμαργία. Για λεφτά, right? Αλλά ήτανε greed για λεφτά, όχι για κάτι που να του φέρει λεφτά. Right? Πάντα έψαχνε για τα χτυπήσω ένα καλό μεγάλο και μετά boom, τα έχω λεφτά. Και έτρεχε για τα λεφτά, δεν έτρεχε για να στήσει κάτι, κατάλαβες? Διότι πάλι φτωχός άνθρωπος, ήρθε από ένα χωριό από την Ελλάδα και έφτασε 16 χρόνων, 17 χρόνων στην Αμερική με τίποτα, right? So, κοιτάγανε από δύο different aspects, διαφορετικές οπτικές. Πολύ διαφορετικές, right? Και εγώ μεγάλωσα μέσα σε αυτό το σπίτι. So, πάντα είχα φόβο ή greed και λεφτά. So, ήξερα πώς να δουλέψω, πώς να βοηθήσω άλλους, τι να κάνω με τα λεφτά τους, αλλά εγώ δεν ήξερα τι να κάνω με τα δικά μου. Και πάντα βρισκόμουν σε δύσκολες θέσεις, right? Ήταν αυτή την ημέρα που κατάλαβα ότι αυτά τα δύο τα πράγματα είναι που με κρατάνε πίσω να μην έχω, να μην μπορώ να δουλέψω τα λεφτά για τα δικά μου. Και έτσι έκανα ένα κλικ εκεί και κατάλαβα ότι τα λεφτά δεν υπάρχει really λεφτά. It's not real, you know. Διότι δεν σου δίνει κάτι, right? Στο τέλος να έχεις τίποτα ή να έχεις 100 δισεκατομμύρια, μπορεί να αλλάξει λίγα πράγματα, μπορεί να σου δώσει, ας πούμε, όμορφα πράγματα, μπορεί να ζήσεις λίγο πιο άνετα ή πιο whatever, αλλά δεν σου έχει δώσει τίποτα, ας πούμε, στην καρδιά σου, right? Και όταν πεθάνεις, θα πεθάνεις με τίποτα. So, τι είναι λεφτά? Είναι υλικό, it's a tool μόνο. Και άμα το δουλέψεις, εκεί μπορεί να φτιάξεις κάτι. Και άμα φτιάξεις κάτι καλό, θα σου δώσει αυτό που χρειάζεσαι. Και άμα το κάνεις με πάθος, θα μεγαλώσει, σαν μεγαλώνεις παιδί. So, δεν είναι για λεφτά να τρέξεις. Είναι για το πράγμα που θα στήσεις, και αυτό θα σου δώσει τα λεφτά που χρειάζεσαι. Αναλόγως, τι δίνεις μέσα. Κατάλαβες τι λέω? Απόλυτα. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Και νομίζω, ξέρεις αυτό που είπες πριν, που λες τι είναι τα λεφτά. Πραγματικά μπορεί να είναι κάτι το οποίο όλοι να τρέξουν εκεί να δώσουν μια απάντηση, αλλά όταν θα πάνε να το εκφράσουν να δυσκολευτούν τελικά να το προσεγγίσουν κάπως. Ναι, περίμενε να πω κάτι άλλο. Πολλοί άνθρωποι μπορούν να πούνε ότι εντάξει, εύκολο να το πει αυτός, right? Διότι έχει λεφτά. Αλλά δεν ξέρεις τι λεφτά έχω. Σωστό. Right? Και εγώ το λέω ότι αυτό το μάθα όταν είχα τίποτα. Right? Δεν το λέω τώρα που έχω βρει κάτι, έχω οικονομήσει, έχω φτάσει σε ένα επίπεδο. Αυτό το κατάλαβα όταν δεν είχα τίποτα. Αυτό είναι το σημαντικό. Να μην ακούσουν να πούνε καλά τα λέει αυτό τώρα διότι μπα. Φίλε, έμενα στο αυτοκίνητο μου. So, να μην το πεις. Okay. Από το αυτοκίνητο, λοιπόν, πώς κάνουμε τα επόμενα βήματα? Ποια ήταν τα επόμενα? Συγκινήθηκες, Excuse me.
Όχι, αυτή είναι η μαγεία. Δημήτρη, αυτή είναι η μαγεία. Και για εμάς. Anyway. Στο αυτοκίνητο, ναι. Εντάξει, sorry. Όχι, πώς να σου πω, αυτό δεν είναι sorry, αυτό είναι για μπράβο, αυτό είναι για να χειροκροτήσουμε όλοι μαζί τώρα εδώ πέρα. Ωραία, θα πω κάτι άλλο. Okay. Θα πω το εξής. Και από εκεί να το πάρουμε και να συνεχίσουμε παρακάτω. Όταν ξεκίνησα εδώ με τους speakers, πίσω το 2018, μπαίναμε μέσα, χάραμε λεφτά. Πώς να σου πω. Εντάξει. Για 3 ολόκληρα χρόνια. Και events που κάναμε και τα σχετικά. Μπαίναμε μέσα, δηλαδή ήταν ένα event 2 ή 3.000 ευρώ και συνήθως χάναμε 50-100 ευρώ. Φτάναμε σχεδόν κοντά δηλαδή στο break-even. Right. Αλλά αν το φτάναμε, μπορεί να μας μέναν 20 ευρώ. Για 3 χρόνια. Right. Όταν το 2021 την έχω πει ξανά την ιστορία, αλλά θέλω να εστιάσω κάπου αλλού. Έχασα τον πατέρα μου και αποφάσισα να παραιτηθώ. Ο τρόμος και ο φόβος που με είχε κυριεύσει, τι να σου πω, έβλεπα ότι θα μου πάρουν ότι θα με διώξουν από το σπίτι. Ότι δεν θα έχω να πληρώσω το ρεύμα. Πώς να σου πω, ήταν πολύ. Τις πρώτες μέρες έτρεμα. Επίσης, κατηγορούσα τον εαυτό μου ότι έκανε πολύ μεγάλο λάθος που παραιτήθηκε για να ακολουθήσει μια επιχείρηση. Okay. Οπότε έπρεπε να δώσω μια πολύ μεγάλη μάχη για να πω όχι, δεν έκανες λάθος. Όχι, πρέπει να το παλέψεις. Αν τα χάσεις όλα θα ξαναγυρίσεις αυτό που έκανες. It's okay. Από τη δική σου την προσέγγιση και στη δική σου την εμπειρία και με τον τρόπο που εσύ έκανες τα επόμενα βήματα. Όταν ήρθε αυτός ο φόβος ή ο τρόμος ή όταν έμενες στο αμάξι, τι έκανες, πώς το αντιμετώπισες εκείνη τη στιγμή ή και τώρα. Και τώρα μπορεί να έχεις δύσκολες μέρες αναφορικά με το αν πηγαίνουν όλα καλά τελικά. Τι ήταν αυτό το οποίο σε βοήθησε για να πεις θα τον διαχειριστώ το φόβο. Θα τον κάνω κάπως θα τον προσεγγίσω για να μην με νικήσει και για να μην αλλάξω κατεύθυνση. Να πάω πιο κοντά. Look, εσύ το είπες, εσύ είπες ακριβώς το ίδιο πράγμα που είπα εγώ. Right? Είπες το ίδιο πράγμα. Κατάλαβες ότι υπάρχει φόβο και υπάρχει greed. Μπράβο, ναι. Right? Και έπρεπε να βρεις εσύ τρόπο να μπορείς να πάρεις αυτά τα δύο τα πράγματα, right? Και να τα σβήσεις. Όταν λέω εγώ ότι τα λεφτά δεν είναι αληθινά, whatever, είναι διότι θέλω να σου πω ότι εγώ δεν κατάλαβα ότι δεν υπάρχει το fear και το greed. Right? Πάει να πει ότι εγώ μπορώ να πάω 100% φόβο και 100% greed. Δεν υπάρχει limit. Right? So, εγώ τα αισθάνομαι και τα δύο πράγματα την ίδια στιγμή. The same time. Fear and greed at the same time. Και τα σβήνω στο μυαλό μου. Και έτσι δεν υπάρχει κάτι να πει ότι πρέπει να φτάσω εδώ να πάρω 100 ευρώ να κάνω αυτό. Να μην σκεφτείς το νούμερο. Κάνε τη δουλειά σου. Βάλε το κεφάλι σου κάτω και κάνε τη δουλειά σου. Right? Όλα θα γίνουν. Θα τα βρεις τα αυτά. Διότι δεν είναι αληθινό. Right? Το μόνο αληθινό πράγμα είναι αυτό που πιστεύεις και αυτό που κάνεις. Και κάντο και μη φοβάσαι τα άλλα τα πράγματα. Θα γίνουν αυτά. Right? Ο άνθρωπος χρειάζεται πράγματα. Right? Τι χρειάζεσαι? Χρειάζεσαι φαγητό. Right? Ρούχο. Κάπου να μείνεις. Right? Και τι άλλο? Τι άλλο χρειάζεσαι να ζήσεις? Αέρα. That's it. Right? Και νερό. Εντάξει. Αυτά είναι τα βασικά που χρειάζεσαι. Τα άλλα τα πράγματα έρχεται από πού? Από εδώ. Είναι όνειρα. Right? So διάλεξε τα όνειρά σου και πήγαινε. Και ποιος σου σταματάει? Έτσι είναι. Don't you think? Απόλυτα ναι. So, και έτσι εσύ έφτασες εδώ που είσαι. Και κάνεις αυτό που κάνεις. Πες μου τότε τα επόμενα σου βήματα, τι έκανες μετά. Νομίζω έχει ενδιαφέρον να μάθει ο κόσμος.
Βήματα από τι, από πού? Από το από αυτή I'm την ημέρα. sleeping in the car. Οκ. Ναι. Τι έκανα? Οκ. Έκατσα στο κρεβάτι για 2 μέρες. Και άφησα τον εαυτό μου να ξεπλύνω το soul. Όταν βγήκα από το κρεβάτι, ξεκίνησα. Έβλεπα τον κόσμο γύρω μου. Out. Wow. Πρώτο. Wow. Out. Δεύτερο. Έκατσα κάτω με τον εαυτό μου και είπα, πού είναι η δύναμη σου και πού είναι τα προβλήματά σου. Where's your strength, where's your weakness. Right? Πολλοί τα κοιτάνε αυτά, αλλά προσέχουν τα weakness πιο πολύ. Right? That's wrong. Πρέπει να κοιτάξεις τα strengths πρώτα. Διότι τα strengths, άμα βάλεις καινούρια μέσα σε αυτό το καλάθι, αυτό το καλάθι αδειάζει. Right? Και μετά είπα, τι πρέπει να κάνω τώρα? Πρέπει να βρω κάτι να μπορώ να φτάσω εδώ. Άμα φτάσω εκεί, καινούριο πρόγραμμα, θα φτάσω λίγο παρακάτω και παρακάτω και παρακάτω. Και είπα στον εαυτό μου, ό,τι θέλεις να κάνεις, θα το κάνεις. Υπάρχει κάποιος να σου πει όχι και όποιος μου έλεγε όχι, out. Και έμαθα ποτέ να ακούσεις ανθρώπους που δεν έχουν κάνει τίποτε στη ζωή τους να σου πούνε τι μπορεί να κάνεις εσύ. Μπορεί να είναι η μάνα σου, η γιαγιά σου, πατέρας, αδερφό, φίλο, αφεντικό. Άμα δεν έχει κάνει κάτι στη ζωή σου, τι μπορεί να με μάθεις? Έπρεπε να βρω άλλους που να μπω σε καινούριο κύκλο, μάθω καινούρια πράγματα, αλλιώτικα, να μπορώ να κοιτάω αλλιώς. Μέσα από τους ανθρώπους που θα είχες κοντά σου τότε. Ναι. Ποιο ήταν το πρώτο επιχειρηματικό βήμα τότε που ήταν σημαντικό για σένα? Όχι το πρώτο χρονικά, το πρώτο σημαντικό για εσένα. Είτε που εσύ αγάπησες, είτε που σε βοήθησε. Γνώρισα τη γυναίκα μου. Τώρα θα συγκινηθώ εγώ. Διότι εκεί κατάλαβα όχι μόνο γιατί ήθελα να κάνω πράγματα, αλλά βρήκα το purpose. You know what I mean? Δεν ήταν τη γυναίκα. Θέλω να την δώσω αυτό, θέλω να κάνω. Είδα ότι με αυτή τη γυναίκα, με αυτό το συνεταιρο μπορώ να χτίσω μια καλή ζωή. Right? Και μετά... Άρα λοιπόν η σύζυγός σου, η σύντροφός σου, ο άνθρωπός σου είναι πολλά παραπάνω πράγματα. Δηλαδή λες ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος σε βοήθησε εν γέννη να πατήσεις τα πόδια σου, να αλλάξεις, να πιστέψεις, Ναι. Τι έφερε δηλαδή, τι σου έφερε, τι πίστεψε σε σένα, τι... Ναι, αλλά μπορούσε να δει και τα λάθη μου και δεν φοβόταν να μου τα πει. Όχι να μου πει μην το κάνεις αυτό ή δεν θα το φτάσεις ή μπλα. Ήταν τα λάθη τα δικά μου. You know? Εσύ Δημήτρη πρέπει όταν κάνεις αυτό πρέπει να το κάνεις λίγο αλλιώς, διότι όταν το κάνεις έτσι δεν βγαίνει καλό για σένα. Right? So, σκέψου το κάπως αλλιώς. Right? Ή ό,τι και να είναι. I mean, μου έλεγε αλήθεια. You know? Και είναι δύσκολο αυτό να ακούσεις και να πεις. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Νομίζω πρόσφατα είχα μια τέτοια συζήτηση με μια συνεργάτηδά μου,
όπου μου είπε αρκετά πράγματα τα οποία έτσι κάνω λάθος και δυσκολεύτηκα πάρα πολύ εκείνη την ημέρα, γιατί ήταν αυτό. Αλλά το είχα τόσο πολύ ανάγκη και είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που λες, διότι έχουμε ανάγκη από ανθρώπους που θα μας πούν αυτά τα οποία κάνουμε και δεν λειτουργούν, ή μπορεί να στενοχωρούν άλλους ή να πληγώνουν άλλους, ή μπορεί να κάνουν κακό σε εμάς και να μην το καταλαβαίνουμε. Και δεν ξέρω, νομίζω ότι αρκετές φορές έχουμε γύρω μας, μπορεί να έχουμε γύρω μας ανθρώπους που μας λένε μόνο τα καλά. Και αυτό δεν είναι καλό. Και αυτοί out. Αυτοί που μας λένε τα καλά. Out. Που λένε μόνο καλά. Out. Βάλ' τους εκεί και όταν είσαι σε θέση που έχεις πρόβλημα, χτύπε την πόρτα. Πες μου μερικά πράγματα, αλλά το γλυκό είναι ωραίο, αλλά δεν μπορεί να το φας όλη μέρα. Right? So, ναι, αυτό ήταν το δεύτερο πλατό για μένα. Right? Γνώρισα τη γυναίκα μου και μετά βρήκα το purpose. Και μετά προχώρησα. Αλλά δεν έτρεχα. Δεν έτρεχες, step by step λοιπόν. Ωραία, εκεί άνοιξες κάποια επιχείρηση ή άρχισες να βάζεις χρήματα κάπου ή να συνεργάζεσαι με άλλους ανθρώπους? No, έπρεπε να αλλάξω πολλά. Έπρεπε να αλλάξω όλη τη ζωή μου, ας πούμε. Γι' αυτό εγώ είπα ότι πρέπει να αλλάξω τη δουλειά μου. So, είπα, ξέρεις τι, εγώ θα πάω στην Κίνα. Ξέρω γιατί. Βρήκα μια εταιρεία που ψάχνει για Αμερικάνους bankers που θέλουν να πάνε. So, πήγα εκεί, έπιασα δουλειά. Πήγες στην Κίνα? Ξεκίνησα junior με σχεδόν τίποτα μισθό και σε 5 μήνες έφτασα COO της εταιρείας. Wow. COO, για να πούμε, είναι Chief of Operations. Ναι. Διευθυντής λειτουργιών, τέλος πάντων. Ναι. Και έγινα Executive Director για το Beijing. Για το Πεκίνο, ναι. Ναι, και πήγαινα Κίνα για 2 χρόνια. Ήταν 1 με 2 εβδομάδες κάθε μήνα. Ήταν δύσκολο. Βέβαια. Αλλά το χρειαζόμουν. Ήταν σαν, ας πούμε, rehabilitation. Right? You understand what I'm saying? So, αυτό ήταν το τρίτο πλατό. Right? Άλλαξα όλα και ξεκίνησα από 0 πάλι. Και μετά ξεκίνησε το fund. Okay. Μετά λοιπόν από την κίνησή σου στην Κίνα. Ωραία. Περνάνε λοιπόν τα χρόνια, καταφέρνεις εκεί πράγματα. Μέσω του fund, για να πούμε για όποιους δεν ξέρουν, μετέχεις, βάζεις, επενδύεις μέσα σε άλλες εταιρείες. Σωστά? Σωστά. Εκεί προφανώς κάποιες επενδύσεις βγήκαν, κάποιες δεν βγήκαν. Ναι. Θες να μοιραστείς μαζί μας μια επένδυση που θεωρούσες ότι θα πάνε όλα πολύ καλά, αλλά τελικά πέτυχε? Αν υπάρχει κάτι τέτοιο. Ναι. Υπήρχε μια εταιρεία, το λέγανε Jawbone. Ήταν ένα product, ήταν σαν βραχιόλι ήταν. Και πίστευα ότι θα πάει πολύ καλά. Χάσαμε νομίζω 6-7 εκατομμύρια. Wow. Το είναι ένα. Άλλη εταιρεία που ήταν μέσα στο healthcare, και εκεί χάσαμε όλα τα λεφτά μας. Όταν χάνεις αυτά τα πολύ μεγάλα ποσά, τι κάνεις, πώς επανέρχεσαι εκεί πέρα? Όταν κάτι το οποίο σε έχεις πιστέψει και θεωρείς ότι θα πάει καλά, έχεις επενδύσει εσύ, οι συνεργάτες σου, και τελικά δεν βγαίνει. Ναι, κοίταξε, είναι πορτφόλιο. Δεν διαλέγεις μια εταιρεία και σταματάς εκεί. Πρέπει να στήσεις πορτφόλιο. Άμα ένα πέσει, τα άλλα πάνε πάνω. Κατάλαβες.
και γίνεται λίγο ψυχολογικά balance. πώς το παίρνεις όταν αποτυχάνεις? Γιατί να έχω ψυχολογικό πρόβλημα? Δεν ήταν δική μου ιδέα, δεν ήταν δικό μου παιδί, δεν πέθανε κάποιος. Είναι λεφτά. Τα χάνεις και τα παίρνεις. Δεν φτιάχνεις λεφτά, right? Πάνε από εδώ και πάνε εκεί και μετά γυρνάνε πίσω. Κυκλοφοράει. Δεν είναι κάτι καινούριο που γίνεται κάθε μέρα. Δεν είναι σαν να, ας πούμε, πας στο περιβόλι σου και βγάζεις ντομάτες από τη γη, right? Και κάθε χρόνο βγαίνουν καινούρια. Είναι τα ίδια λεφτά. Σήμερα εσύ τα έχεις, αύριο εγώ τα έχω, μετά αυτός, και γυρνάει έτσι. Είναι τι τα κάνεις όταν τα έχεις εσύ. Είναι το σημαντικό πράγμα. Right? 100% ναι. So, you can't have emotion to money. I mean, αυτή είναι αρρώστια. Πες μου κάποια χαρακτηριστικά που θα ήθελες, που θέλεις να έχει ένα άτομο για να συνεργαστείς μαζί του. Ας πούμε ότι αποφασίζεις να επενδύσεις σε μια εταιρεία και είναι υπέροχη εταιρεία και τα έχετε βρει παντού. Για ποιο λόγο κάτι μπορεί να χαλάσει, δηλαδή να δεις κάτι το οποίο δεν θα σου αρέσει, ή μπορεί η ιδέα να είναι μέτρια, αλλά επειδή έχεις γνωρίσει ένα καλό άτομο που μπορεί να εργαστεί, που έχει πάθος, που έχει πίστη, θα το κάνεις. Αν το κάνεις αυτό. Δεν μπορώ να απαντήσω, διότι η δική μου απάντηση είναι διαφορετικό από το δικό σου. So, δεν υπάρχει μια απάντηση για αυτό το πράγμα. Τώρα θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Είναι ένας που έχει ξεκινήσει μια καινούργια εταιρεία, ένα startup. Right? Καλή ιδέα, καλή ομάδα, καλός μπροστά. Right? Ξέρει τι λέει, ξέρει τι κάνει, ξέρει που είναι το πρόβλημα που έχει λύσει, τα καταλαβαίνει και είναι έτοιμη. Αυτή την εταιρεία και αυτός ο άνθρωπος μπορεί να πάει να μιλήσει με 200 επενδυτές και όλοι μπορούν να πούνε όχι. Και όλοι θα πούνε όχι για δικό τους λόγο. Ναι. Right? Αλλά θα βρει ένα. Αυτός που θα πει ναι, right? Πάλι θα το πει με δικό του λόγο. Μπορεί να είναι πολλά πράγματα. Μπορεί να πει ότι έχω μια εταιρεία σαν αυτό, μπορώ να δώσω κάτι να το μεγαλώσω. Μπορεί να πει ότι και η ιδέα δεν είναι πολύ καλό, αλλά εσύ you remind me of my son. Εσύ πώς κινείσαι σε αυτό? Εγώ What are your criteria? είναι αναλόγως στην εταιρεία, είναι αναλόγως στον άνθρωπο. Στον άνθρωπο, ποια κριτήρια έχεις? Είναι το passion, είναι το dignity, είναι το... Πάλι είναι αναλόγως στην εταιρεία. Okay. Right? Όταν βάζεις λεφτά σε εταιρεία, βάζεις λεφτά για τον άνθρωπο και για την εταιρεία. Right? Τα δύο πρέπει να είναι sync. Right? Μπορεί να υπάρχει πολύ καλή ιδέα και ο άνθρωπος δεν είναι καλός ή δεν πιστεύεις ότι θα φτάσει ή θα το πάρει εκεί που μπορεί, αλλά μπορεί να αγοράσει την ιδέα. Αγοράσου την ιδέα. Μπορεί αυτός ο άνθρωπος είναι καλός άνθρωπος, δύναμη, πάθο, τα έχει όλα, αλλά η ιδέα του είναι χάλια. Παίρνω τον άνθρωπο. Done. Right? Αλλά άμα θα βάζεις λεφτά σε μια εταιρεία, αυτά τα δύο τα πράγματα πρέπει να είναι sync. Right? Ένα μπορεί να είναι λίγο πίσω από το άλλο και με λίγο βοήθεια μπορεί να φέρεις ένα στο sync, αλλά χωρίς τα δύο δεν μπορεί να βάλεις λεφτά, διότι δεν θα έχεις κάτι. Δημήτρη, at the end of the day, is it all about money? Στο τέλος της ημέρας. Για μένα ή για... Ναι, για σένα. Είναι όλα γύρω από τα λεφτά? No. Τι είναι? Για μένα είναι πώς ζω και πού ζω και με ποιον. That's it. Εγώ δεν κάνω τη δουλειά μου να βγάλω λεφτά. Εγώ κάνω τη δουλειά μου διότι αγαπάω τη δουλειά μου. I like people.
I love ideas. I love putting people and ideas together. Το έκανα για 16 χρόνια χωρίς λεφτά. Δεν το κάνω για λεφτά. Είμαι τυχερός που υπάρχει πολλά λεφτά στη δουλειά που κάνω. Right? Διάλεξα καλή δουλειά. Αλλά δεν το κάνω για τα λεφτά. Ο πατέρας μου το έκανε αυτό. Εάν αυτή τη στιγμή συνέβαινε κάτι και δεν μπορούσες να ζήσεις με τον τρόπο που ζεις μέχρι τώρα οικονομικά, πόσο πολύ impact θα έχει αυτό στη ζωή σου, πόσο πολύ μεγάλη επίδραση? Η ερώτηση είναι, είσαι εντάξει με το να μην χρησιμοποιείς τα λεφτά για να προσφέρεις ευχαρίστηση στη ζωή σου? Είσαι εντάξει, να το πω αλλιώς, όταν κάποιος έχει αρκετά χρήματα, από ένα σημείο και μετά το greed που είπες πριν, η απληστία, η λεμαργία μπορεί να είναι πιο κοντά σε αυτόν για να κάνει και άλλα πράγματα. Δηλαδή, εκεί που κάποιος μπορεί να πήγαινε διακοπές στο τάδε μέρος και στο τάδε ξενοδοχείο, ξαφνικά να πει αυτό δεν είναι enough για μένα. Εγώ θα πάω στο πιο ακριβό μέρος, στο πιο ακριβό ξενοδοχείο. Και μετά θα πει το πλοίο της γραμμής έχει πάρα πολύ κόσμο, δεν μου αρκεί, θα πάω με δικό μου πλοίο. Οπότε αυτό it's a never ending story, σωστά? Ναι. Πίσω από αυτό όμως, πίσω από το greediness που υπάρχει, όταν κάποιος δικαίωμά του καταφέρνει πράγματα και κερδίζει περισσότερα λεφτά, πού είναι το δικό σου σημείο ισορροπίας, η δική σου ευτυχία, το να πεις ότι... Ναι, αλλά περίμενε, εσύ μιλάς για λεφτά πάλι. Δεν είναι τα λεφτά που δίνει αυτό το πράγμα. Δεν είναι τα λεφτά. Άμα κερδίσεις το λαχείο, right? Το λαχείο στην Αμερική νομίζω ήταν 1,5 δισεκατομμύριο, right? Άμα διαβάσεις και μάθεις τη σωρία του κόσμου που παίρνουν αυτά τα λεφτά και κερδίζουν το λαχείο και σε ένα χρόνο τα έχουν χάσει και δεν έχουν τίποτα πάλι, right? Πάει να πει ότι δεν είναι τα λεφτά που σου δίνει αυτή τη δύναμη που μπορεί να κάνεις πράγματα ή να πας με το δικό σου πλοίο ή να αγοράσεις ελικόπτερο ή να κάνεις... Δεν είναι τα λεφτά που σου δίνει αυτή τη δύναμη. Είναι αυτό που έχεις στήσει που σου δίνει τη δύναμη. Τα λεφτά έρχονται, right? Πάνε από εκεί εδώ. Γιατί τα έχεις φέρει εδώ. Στο βιβλίο που διάβασες, right, λέει never in the middle in a negotiation. Ξέρετε, διότι σε κάθε συζήτηση κάποιος κερδίζει και κάποιος χάνει. That's correct. Right? You can't assume, don't pretend. Κάποιος κερδίζει και κάποιος χάνει σε κάθε συζήτηση. Right? So είναι το ίδιο πράγμα. Άμα εσύ θέλεις, θα στείλεις τα δικά σου τα λεφτά σε μένα. Άμα δεν μου στείλεις τα δικά σου τα λεφτά σε μένα, τα δικά μου τα λεφτά θα τα χάσω, διότι πρέπει να πληρώσω για αυτό το πράγμα που ήθελα να μου δώσεις λεφτά. Right? So, ποιος έχασε? Εγώ έχασα. Έχασα, διότι εγώ ακόμα το έχω. Μπορώ να το πουλήσω σε κάποιον άλλον. Εσύ έχασες, διότι αυτό ήταν πολύ καλό πράγμα. Και το πέρασες. Right? Όλα αυτά τα πράγματα παίζουν. Και στο φινάλε δεν μπορεί να πεις ότι είναι τα λεφτά που μου δίνει την καλή ζωή ή τα καλά πράγματα. Right? Είναι αυτά που έχω στήσει. Κοίταξε, άμα τα χάσω όλα σήμερα, για μένα δεν υπάρχει πρόβλημα. Διότι εγώ ξέρω. Θα τα φέρω πίσω. Όντως. Θα το κάνω πάλι. Δεν έχω φόβο για αυτό. Το πράγμα είναι που εγώ είμαι υπεύθυνος για άλλους τώρα. Έχω παιδιά, έχω γυναίκα, έχω 40 κάτι άτομα που δουλεύουν για μένα και αυτοί έχουν οικογένειες. Right? So εγώ ξυπνάω κάθε πρωί και δεν σκέφτομαι για τον εαυτό μου. Εγώ σκέφτομαι για άλλους πρώτα. Αυτό έχω στήσει. Αυτοί το ξέρουν. Και δίνουν την ενεργεία τους πίσω να κρατήσουμε αυτό που έχουμε. Και γι' αυτό δεν έχω φόβο. Το μόνο πράγμα είναι που είμαι υπεύθυνος για άλλους. Λίγο πριν ολοκληρώσουμε, ποιο είναι το πιο σημαντικό μάθημα που σου έχει δώσει η καριέρα σου μέχρι τώρα, η πορεία σου μέχρι τώρα επαγγελματικά? One lesson. Άμα υπάρχει. Ναι, είναι πώς να δουλέψεις το φόβο και το greed. Αυτό είναι το πιο. Διότι άμα καταλάβεις
για τον εαυτό σου πώς μπορείς να δουλέψεις αυτά τα δύο phases, η ζωή σου είναι, είναι στη μέση εκεί. Και εκεί έχεις την ενεργεία, έχεις την ελευθερία να μπορείς να σκεφτείς αλλιώς. Αυτό είναι. Δημήτρη, τι θα έλεγες σε ένα άτομο που τώρα μπορεί οικονομικά να είναι δύσκολο, επαγγελματικά να μην έχει βρει αυτό που αγαπάει, να θέλει να κάνει πράγματα, αλλά να είναι messed up, πώς να το πω, να είναι συγχυσμένος? Κοίτα, πολλοί λένε πρέπει να βρεις, άμα βρεις κάτι που αγαπάς, δεν θα δουλέψεις ποτέ στη ζωή σου. Αυτό δεν το πιστεύω. Πρέπει να αγαπήσεις αυτό που έχεις. Και μετά μπορείς να βάλεις περισσότερα πράγματα πάνω. Right? Έτσι πιστεύω εγώ, διότι όλοι μας έχουμε διαφορετικό πράγμα που ψάχνουμε από τη ζωή. Right? Ξέρεις, εγώ έχω πολλούς πελάτες που μιλάμε για λεφτά, εταιρείες. Ποτέ δεν θα τα ήθελα να ζήσω τη ζωή τους. Right? Διότι και αυτά έρχονται με προβλήματα. Εγώ έχω τα δικά μου τα προβλήματα και εγώ ψάχνω για το δικό μου το μέλλον. Right? Είναι διαφορετικό. Το καλύτερο πράγμα είναι βάλε το κεφάλι σου κάτω, μάθε κάτι, αγάπησέ το και προχώρα. Μην ψάχνεις για το magic. Δεν υπάρχει magic έξω εκεί. Το magic είναι μέσα, όχι έξω. Last question. Λέει η κούπα σου πάνω Kings or Pawns. Do you agree with that? Do you μπερδεύομαι. Λοιπόν, συμφωνείς, διαφωνείς με αυτό? Ποια είναι η δική σου άποψη? Είμαστε στη ζωή βασιλιάδες ή πιόνια ή ισχύει κάτι άλλο για σένα? Είναι αναλόγως το παιχνίδι και την ημέρα. Εδώ ο βασιλιάς πάντα φοβάται ότι θα χάσει το crown. Right? Κάποιος θα το κλέψει. Εδώ κάτω ο pawn πάντα φοβάται ότι δεν θα φτάσει πουθενά και θα είναι πάντα κάτω. Right? Εδώ είναι το greed και εδώ είναι το fear. Εμείς ζούμε κάπως εδώ, στη μέση. Και κάθε μέρα μπορεί να κερδίσεις, κάθε μέρα μπορεί να χάσεις. Τέλειο ότι έφερες το greed και το fear στο Kings or Pawns, Έτσι είναι. Έτσι το βλέπω εγώ. Υπάρχει κάτι που θες να κρατήσουμε από σένα? Όταν κάποιος ακούει το όνομά σου, υπάρχει κάτι που θα ήθελες να φέρνει στο μυαλό του, να θυμάται το μήνυμά σου, your motto, ποιο θα ήταν? Ναι. Μπορείς να το κάνεις κι εσύ. I'm not special. That's it. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ από τα βάθη της καρδιάς μου. Thank you. Σέβομαι πάρα πολύ. I'm so emotional today. I have my period. Τι συνέβη σήμερα και συγκινήθηκες έτσι? I don't know. Maybe it's you. People love you, obviously. Λοιπόν, παρακολουθούσα τον Patrick Bet-David, τον ξέρεις, τον επιχειρηματία στην Αμερική, σε ένα podcast που είχε πάθει αυτό που έπαθες εσύ. Στον Lewis House ήταν και του λέει, μιλάω, δίνω δεκάδες συνεντεύξεις, δεν ξέρω πώς μου συνέβη εμένα αυτό αυτή τη στιγμή. Αυτό έλεγε. Right. Θα στο στείλω μετά να το δεις. Σε ευχαριστώ από καρδιάς. Και εγώ ευχαριστώ. Κάθε Τετάρτη ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δημήτρη Μάλιο που ήταν σήμερα μαζί μας. Κάθε Τετάρτη από τις 5 ώρα το πρωί μπορείς να βρεις ένα νέο podcast διαθέσιμο σε Spotify, Apple και Google Podcasts για να ακούς πράγματα που έχουν να κάνουν με ενέργεια, με αγάπη, με διάθεση, με πάθος, να μένεις πιο κοντά σε αυτό το οποίο αγαπάς να κάνεις. Είχαμε σήμερα μαζί μας τις εκδόσεις Keybooks, όπως πάντα, και το βιβλίο «Ποτέ στη μέση» του Chris Voss. Μέσα από τον μαγικό κόσμο των βιβλίων μπορείς να υπενθυμίζεις τον εαυτό σου αυτά τα οποία θέλεις να κάνεις και να μαθαίνεις και νέα πράγματα. Εγώ, όπως έχω αναφέρει και σε κάποια άλλα podcasts, χρησιμοποιώ ένα application το οποίο ονομάζεται Cove, C-O-V-E.
Το οποίο με έχει βοηθήσει πάρα πολύ να υπενθυμίζω στον εαυτό μου πράγματα, να μένω κοντά με άτομα τα οποία αγαπάω, να ενισχύω τις σχέσεις μου. Το μοιράζομαι διότι θέλω να μοιράζομαι πράγματα που βοηθούν και εμένα τον ίδιο στην καθημερινότητά μου. Δημήτρη, πάμε να κλείσουμε μαζί. Okay. Τι λέμε με τους καλεσμένες μας? Κλείνουμε με τον εξής τρόπο. Λέμε, θα το πούμε όμως στην αγγλική, for you, εντάξει. Το λέμε μέχρι την επόμενη φορά, keep speaking. So, εμείς μπορούμε να το πούμε στην αγγλική τώρα και να πούμε till next time, keep speaking as we are the speakers, σωστά? Εντάξει. Λοιπόν, με το 3 πάμε να το πούμε παρέα. In English. In English. 1, 2, 3. Till next time, keep speaking.